Τώρα. Θα έχουμε κι άλλη, Ανίτα. Θα έχουμε δύο τώρα. Άσε, χάλια. Λοιπόν, παρακαλώ να περάσει ο Τζόνι! Α, πες το ότι είναι ο Τζόνι. Τι κάνεις, Τζόνι? Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Έχω να σε δω από το ΣΕΤΕΜ. Ακριβώς. Χαθήκαμε για μια σεζόν, κάναμε μια όφα και εδώ είμαστε πάλι. Βεβαίως, να μαγέψουμε. Για λίγο καιρό λέει ξαποσταίνει. Ξανά. Έτσι ακριβώς. Προς τη δόξα τραβά, τι κάνουμε? Σήμερα λέω να κάνουμε μια σκηνή και πρώτη εκπομπή. Ναι. Κάτι γρήγορο και πολύ μαγικό. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι να το δούμε. Είμαστε έτοιμοι να το δούμε, δεν θα μας το περιγράψεις, θα το δούμε όχι. απευθείας. Όχι. Τζόνι λοιπόν, ο μάγος από τα παλιά, είναι κοντά μας σήμερα για να μας δείξει κάτι πάρα πολύ θεαματικό. Για να δούμε τι είναι αυτό. Πάμε λοιπόν. Πού ήρθε αυτή, αφού ήταν άδειο αυτό. Κουπέλα μου, έχεις τηλεδιαιτές. Φέρουμε από όπου θέλεις. Σοβαρά. Βέβαια. Σε επόμενες εκπομπές θα κάνουμε ακόμα πιο θεαματικές εμφάνισεις. Δηλαδή και τα κλουβιά μου εδώ μέσα μπορούμε να τα γεμίσουμε. Θα τα γεμίσουμε, αυτό είναι σίγουρο. Σοβαρά. Βεβαίως. Συγχαρητήρια, Τζόνι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ. Θα σε δούμε ξανά λοιπόν στις υπόλοιπες εκπομπές μας. Βεβαίως.